και των Αγιοριτών υποδεχόμενοι σήμερον με χαράν και εν πάση τιμή την ημετέραν εξοχότητα σας καλωσορίζομεν εν το πανσέπτο ιερό ναό του Πρωτάτου, την Μητρόπολην ταύτην του Αγίου Όρους, μετά της εκλεκτής ημών ακολουθίας. От имени Священного Синода и всех святогорцев принимаем вас с радостью и огромной честью, ваше превосходительство, здесь, на земле, в пределе Богородицы, со всеми почестями, присущими вашему уровню, господин президент. Χαίροντες υποδεχόμενοι μας χαιρετίζουμε εν το προσώπο ημών των Ορθόδοξων Ρωσικών λαών. В вашем лице, господин президент, приветствуем благочестивый русский народ. Δια της συναντήσεως και επικοινωνίας με θυμών ταύτης ανανεούται η μνήμη της από πολλών αιώνων σχέσεως και κοινωνίας του ομοδόξου ρωσικού και ελληνικού λαού, του Αγίου Όρους και της Ρωσικής Εκκλησίας. Благодаря таким встречам продолжается память о многих веках взаимодействия и дружбы между нашими двумя народами, между Святым Афоном и русским православием. Οι σχέσεις των δύο λαών, οι οποίες άρχισαν από τις διαδόσεως του χριστιανισμού στην χώρα σας, εστηρίχθησαν σε μια σταθερή βάση, σε μια κοινή πίστη, την Ορθόδοξη πίστη. Η κοινή αυτή πίστη εστάθη εμπόδιον σε κάθε απόπειρα ανατροπής των καλών σχέσεων, όταν προς καιρόν εδοκιμάζοντο, αλλά επανήρχοντο συντόμως στην ομαλότητα. Наши многовековые отношения выстраиваются на прочном фундаменте общего православия, единой веры. И все испытания, которые нам приходилось преодолеть, лишь укрепляли эти отношения. Ένας άλλος βασικός λόγος που η σχέση αυτή παρέμεινε σταθερή είναι ότι η Ρωσία είναι η χώρα στην οποία εγκατεστάθησαν σε δυσκόλους ιστορικάς περιόδους και στα νεότερα χρόνια κατατρεγμένοι Έλληνες ως υπόντιοι, κάτι το οποίο συντελούσε θετικά στην διατήρηση και ανάπτυξη καλών σχέσεων. Еще одним важным фактором, способствовавшим укреплению отношений, был тот факт, что во время турецкого господства многие греки, понтийцы, селились на территории России и тем самым способствовали укреплению, сближению двух народов. Αυτές οι γενιές των Ελλήνων ακόμη και σήμερα. Ну и так, для тех, кто только что присоединился